σύμμαχο σε αυτή την προσπάθεια. Εμείς δεν θελήσαμε να έχουμε ποτέ τους ολιγάρχες. Δεν θελήσαμε να έχουμε ποτέ ανθρώπους της νύχτας ή των σαλονιών. Δεν θέλησαμε να έχουμε ποτέ συμμάχους σε αυτή την προσπάθεια, διαπλεκόμενους εκδότες ή κρατικοδίαιτους επιχειρηματίες που νομίζουν ότι η χώρα τους χρωστάει και οι πολίτες τους χρωστούν. Εμείς θελήσαμε να έχουμε μονάχα έναν σύμμαχο. Την πλειοψηφία του ελληνικού λαού, τους ανθρώπους του μόχθου και της δημιουργίας. Με αυτούς πορευτήκαμε, για αυτούς δουλεύουμε καθημερινά, για αυτούς δίνουμε τη μάχη και για αυτούς θα τα καταφέρουμε να βγάλουμε τη χώρα από την κρίση παρά τις πρωτοφανείς δυσκολίες που αντιμετωπίζουμε. Δύσκολο πράγμα η πολιτική, αγαπητές φίλες και φίλοι. Καλό μεσημέρι σε όλες και όλους σας, γιατί χρειάζεται πολλά χαρακτηριστικά, πολλές ικανότητες σε κάποιον για να είναι πολιτικός, πολύ δε περισσότερο, για να είναι επικεφαλής ενός πολιτικού φορέα, ο οποίος πρωταγωνιστεί στα δημόσια πράγματα μιας χώρας, όπως στην περίπτωσή μας, στη δική μας χώρα, στην Ελλάδα. Και κάτι το οποίο σίγουρα χρειάζεται ένας πολιτικός είναι να διαθέτει και υποκριτικό ταλέντο. Το λέω γιατί άκουσα με ενδιαφέρον, παρακολουθούμε ενδιαφέρον όλες αυτές τις μέρες τι είχε προγραμματιστεί και τι ήταν να συμβεί στην Λέσβο, της οποίας πρωτεύουσα είναι η Μυτιλήνη, αν δεν κάνω λάθος, προς το παρόν τουλάχιστον. Και περιμέναμε όλοι με αγωνία να δούμε τι θα γίνει στο νησί. Βεβαίως με τα μέτρα ασφαλείας τα οποία ελήφθησαν, τα αδρακόντια μέτρα ασφαλείας, ήταν κάτι περισσότερο από δεδομένο ότι δεν θα είχαμε ακρότητες, δεν θα είχαμε εντάσεις και δεν θα είχαμε και προπυλακισμούς και διάφορα πράγματα. Είχε δοθεί σαφέστατη, φαίνεται άλλωστε, εντολή από την κυβέρνηση να είναι πολύ μακριά ο κόσμος εκεί στη Λέσβο. Η Λέσβος η οποία έβαλε λουκέτο, η Λέσβος στην οποία, όπως έλεγαν συνάδελφοι, θύμισε έρημο νησί στα μαγαζιά της, ήταν τα πάντα κλειστά, ούτε καν περίπτερα και ψιλικατζίδικα δεν έβρισκαν οι συνάδελφοι για να αγοράσουν φιαλάκια, φιάλες νερό, όπως οι ίδιοι έλεγαν. Εν τούτης, ο πρωθυπουργός της χώρας, ο κύριος Αλέκ Τσίπρας, μέσα, μιλώντας σε κομματικά στελέχη και αστυνομικούς, φοβερό δεν είναι και αυτό, από το μπάτσι γουρούνια δολοφόνη να έχει ακροατήριο αστυνομικούς και συνοδοιπόρους, είναι εξαιρετικά μεγάλο, σπουδαίο πολιτικό άλμα. Θα έλεγα ενδεχομένως και στο κενό. Ο πρωθυπουργός λοιπόν απευθύνθηκε μέσα από το ακροατήριο προς όλες και όλους εμάς και έκανε τις συγκεκριμένες επισημάνσεις ότι είναι κοντά στην κοινωνία, μαζί με το λαό, δίπλα στον κόσμο κτλ. Ο κόσμος όμως δεν ήταν και δεν είναι καθόλου μα καθόλου δίπλα του όταν βιώνει και δίπλα σε κανέναν, όχι μόνο στον κύριο Τσίπρα, όταν βιώνουν τέτοιου είδους συνθήκες, καταστάσεις όπως αυτές των κατοίκων αυτού του νησιού και άλλων νησιών. Απλά στην Λέσβο τα πράγματα είναι πραγματικά, έχουν ξεπεράσει κάθε όριο ανοχής και αντοχής. Λίγο νωρίτερα βεβαίως, πήγε για λίγη ώρα στη Λέσβο ο πρωθυπουργός, προτίμησε να περπατήσει περισσότερη ώρα στην Λίμνο, όπου το κλίμα ήταν σαφώς καλύτερο για εκείνον. Δεν υπήρξαν εντάσεις, δεν υπήρχε ιδιαίτερο ζήτημα ή πρόβλημα για εκείνον. Χαιρέτησε κόσμο, μίλησε, συνομίλησε, τον συνάντησαν νησιώτες, του είπαν ο καθένας τα δικά του, του μίλησαν πολύ για το ΦΠΑ και για άλλα προβλήματα. Έδωσε απαντήσεις, είναι γλυκός με τους πολίτες. Το όχι, αυτό είναι ταλέντο. Σας είπα, ο πολιτικός πρέπει να έχει μία σειρά από χαρακτηριστικά για να μπορεί να επικοινωνεί ή να απηχεί τα πράγματα που έχει στο μυαλό του στην κοινωνία. Και εδώ στη Λίμνο τα πράγματα είναι καλύτερα, σαφώς καλύτερα για τον πρωθυπουργό της χώρας, τον κύριο Αλέξη Τσίπρα, ο οποίος χαμογελαστός περπάτησε στα στενά αυτού του όμορφου ελληνικού νησιού του Αιγαίου Πελάγους, ο οποίος συνοδεύτηκε εδώ, συνοδευόμενος ήταν από στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ στην περιοχή. Μαζί του και ο κύριος Τζανακόπουλος στο βάθος και άλλοι κυβερνητικοί και άλλοι αξιωματούχοι. Για να δούμε λίγο τι έγινε. Δεν έκανε ούτε σιφτή από το παιδί. Κάτσε ρε να μου πεις, σε τι είσαι τώρα, συνταξιούχος. Εγώ είμαι συνταξιούχος, είμαι 87 έτσι. Και δουλεύω για να ζήσω στο, έχω ένα κτηματάκι να πουλήσω κάτι. Πού έχεις πει? Εδώ στο στρατόπεδο, στο πλατή, περιφέρεια πλατή. Και δεν μου λες, σου νιώθει εσύ. Τι να σου πω, τι να σου πω. Όλα τώρα που με βρήκες. Δεν μπορεί μόνο να σε δεκτήσω. Τώρα που με βρήκες, δεν με λέμε. Ακόμα και το άρθμα σκόψε. Το χασμό το άρθμα. Ακόμα και το άρθμα.
Σε αδική τηλεόραση πάντως. Γιατί είναι αδική. Είσαι πιο ωραίος. Και αν βάζεις γραβάτα θα είσαι πολύ πιο ωραίος ακόμα. Αυτό ερωτική. Yes, please. Hold on a minute. Μια σέλφι ακόμα για τον κύριο Τσίπρα. Thank you, Mr. Prime Minister. No, I'm not. I am Vignac Athé αυτού. Και την αγαπάω πολύ. I am Vanista. Because I'm Miss Anglia. Είσαι ο πιο χαμογελαστός πρωθυπουργός. Και το χαμόγελο είναι ωραίο. Αλλά οι γυναίκες όμως. Καλημέρα, να είστε καλά. Όλα τα λεφτά, όπως λένε στο χωριό μου, εκεί πάνω στο ωραίο κάστρο, όλα τα λεφτά ήταν ο, να μην πω παππούς, ο ηλικιωμένος κύριος, ο οποίος του είπε του Τσίπρα, μας έκοψες τις συντάξεις, αλλά μας έκοψες και το κανάλι ART. Δεν μπορεί να δει αυτά τα εκρηκτικά δελτία, όπως λέγονται, όλη αυτή η ιστορία, η ενημερωτική στα τηλεοπτικά κανάλια της Αθήνας, τα κεντρικά κανάλια μάλλον, μετά από την κρίση στα μέσα ενημέρωσης, αγαπητές φίλες και φίλοι, δυστυχώς για τη δημοκρατία. Και για την ενημέρωση, πλέον τα μέσα ενημέρωση το βράδυ δεν έχουν ενημερωτικές εκπομπές, τα μεγάλα αθηναϊκά δίκτυα, για πολλούς λόγους δεν είναι της παρούσης και έμεινε αυτή η δουλειά σε μικρότερα κανάλια, κάποια κάνουν αξιοπρεπώς τη δουλειά τους, κάποια λιγότερο και κάποια γίνονται μακελιό ή και εγώ δεν ξέρω χιδέα τηλεοπτικά χαμετυπία. Ο κύριος πάντως έχει ένα πρόβλημα από τον κύριο Τσίπρα. Του έχει στερήσει το κανάλι ART. Θα ρω ότι αυτό είναι του Γιώργου Καρατζαφέρη, αν δεν κάνω λάθος, γιατί προσωπικά τα μέσα αυτά, τα δελτία αυτά, τα περίεργα, τα kits, τα κάλτα δελτία και εκπομπές, δεν τα πολύ παρακολουθώ. Τώρα, σήμερα, φίλες και φίλοι, και θέλω να τους ευχαριστήσω για αυτό, θα έχουμε δύο πολύ καλές παρουσίες στο Focus Press. Θα είναι μαζί μας λίγο αργότερα ο αναπληρωτής υπουργός, ο κύριος Φάμελος, και πριν από τον κύριο Φάμελο θα είναι εδώ μαζί μας ο κύριος Μακάριος Λαζαρίδης, θα τον παρουσιάσω σε λίγο. Και θα έχουμε την ευκαιρία και με τους δύο να συζητήσουμε για αυτά τα οποία συμβαίνουν στην χώρα μας. Να σας πω ότι σήμερα είχαμε την τιμητική μας, το ραδιοφωνικό Focus Press και ο Focus FM, μαζί με το Ράδιο Θεσσαλονίκη και το Δημοτικό Ραδιόφωνο της Θεσσαλονίκης. Είχαμε την τιμητική μας, θα έλεγα, για δεύτερη φορά. Σε σύντομο χρονικό διάστημα μας έκανε τιμή ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Κυριάκος Μητσοτάκης, σε μια κοινή συνέντευξη να απαντήσει σε ερωτήματά μας. Μια συνέντευξη η οποία δόθηκε στο στούντιο της Δημοτικής Ραδιοφωνίας και στην οποία ήμασταν ο Στέφανος Διαμαντόπουλος από το Ράδιο Θεσσαλονίκη, ο Βασίλης Κοντογουλίδης από την Δημοτική Ραδιοφωνία και βεβαίως εγώ από τον Focus FM. Υπόθηκαν πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. 2-3 αποσπάσματα επιλέξαμε να τα μοιραστούμε μαζί σας και να τα συζητήσουμε αργότερα και με τους καλεσμένους, γιατί πραγματικά είχαν και έχουν ενδιαφέρον. Καταρχάς, η πρώτη ερώτηση που είχα την ευκαιρία να θέσω στον κύριο Μητσοτάκη ήταν όλη αυτή η ιστορία με το δημόσιο. Γιατί προχθές τον ακούσαμε να δηλώνει ότι δεν θα γίνει καμία απόλυση στον δημόσιο τομέα. Το επανέλαβε και σήμερα. Αλλά είπε και κάτι περισσότερο, πρόσθεσε κάτι ακόμη. Αν κάπου κάποιοι περισσεύουν, αν κάποιοι φορείς δεν έχουν αντικείμενο, θα δούμε μέσα από την διαδικασία της κινητικότητας να τους πάμε κάπου αλλού όπου θα προσφέρουν. Και είναι μια αυτονόητη, ξεκάθαρη άποψη, η οποία, με την οποία φαντάζομαι δύσκολα κανείς μπορεί να διαφωνήσει. Για ακούστε. Έχω πει πολλές φορές, το επαναλαμβάνω και τώρα, δεν θα απολυθεί κανείς μόνιμος δημόσιος υπάλληλος. Διότι καταρχάς η μονιμότητα προστατεύεται συνταγματικά από γνωρισμένα πράγματα τα οποία φαίνεται ότι τα ξεχνάμε. Και διότι δεν θεωρώ ότι μια πολιτική οριζόντων απολύσεων είναι χρήσιμη σήμερα για τη δημόσια δίκηση. Και σας το λέω επειδή διαχειρίστηκα αυτό το χαρτοφυλάκιο. Τακτοποίηση δεν χρειάζεται όλο αυτό. Τακτοποίηση. Αφήστε με εδώ πέρα να πάμε στα επόμενα. Το κράτος έχει πλαδαρέψει επί ΣΥΡΙΖΑ. Έχουν δημιουργηθεί δεκάδες, εκατοντάδες νέες άχρηστες δομές. Οι οποίες είναι παντελώς περιττές και μας στοιχίζουν πολλά χρήματα, τα οποία πληρώνει ο Έλληνας φορολογούμενος από το υστέρημά του. Βεβαίως και υπάρχει λοιπόν σημαντικό περιθώριο εξορθολογισμού των δομών και μετακίνησης μέσω της κινητικότητας δημοσίων υπαλλήλων. Εκεί πραγματικά θα είναι χρήσιμη. Δεν πρόκειται να παραμείνουν άνθρωποι σε θέσεις που δεν έχουν κανένα ρόλο ύπαρξης ή κανένα ουσιαστικό αντικείμενο. Βεβαίως και μπορούν να μετακινηθούν κάπου αλλού. Βεβαίως και θα συνεργαστούμε με τον ιδιωτικό τομέα
για να δούμε αν υπάρχουν, που υπάρχουν περιπτώσεις όπου ο ιδιωτικός τομέας μπορεί να παρέχει καλύτερα και φτηνότερα υπηρεσίες σε σχέση με το δημόσιο. Βεβαίως και, θέλω να το τονίσω αυτό, δεν πρόκειται εμείς να αναπαράγουμε τις στρατιές των μετακλητών υπαλλήλων, κολλητών φίλων συγγενών που διορίζει ο ΣΥΡΙΖΑ στις καινούργιες δομές που δημιουργεί. Προσέξτε, όταν αναφέρομαι σε δημόσιους υπαλλήλους, αναφέρομαι σε μόνιμους δημόσιους υπαλλήλους. Δεν αναφέρομαι σε στρατιές των μετακλητών. Αυτοί θα φύγουν την επόμενη μέρα. Όπως θα καταργηθούν και οι περιττές δομές τις οποίες έχει δημιουργήσει ο ΣΥΡΙΖΑ, όλοι αυτοί οι ειδικοί αναπληρωτές, γραμματείς, όπου δήθεν ισχυριζόμενος ότι κάνει αξιοκρατικές δομές, στην ουσία στελεχώνει, δημιουργεί μια τελείως περιττή δομή στη διοίκηση για να τη στελεχώσει πάλι με κολλητούς, συγγενείς και φίλους. Λοιπόν, αυτά τα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα σε σχέση με το ενδεχόμενο απολύσεων στον δημόσιο τομέα, είπε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Θα έλεγα ότι, και του το είπα στην συνέντευξη, ότι και ως υπουργός αυτό προσπάθησε, επιχείρησε να κάνει. Δεν ήταν εύκολες συνθήκες τότε. Θυμίζω για παράδειγμα τον κύριο Μανιτάκη, ο οποίος είχε αναλάβει ένα θέμα κινητικότητας, διαθεσιμότητας κλπ. Είχε ένα φάκελο στη Μασχάλη, ήταν στη Δημάρ ο κύριος Μανιτάκης, στη συγκυβέρνηση Πασόκ Νέας Δημοκρατίας Δημάρ. Και για 11 μήνες τον φάκελο τον είχε στη Μασχάλη και τον πήγαινε από γραφείο σε γραφείο, από υπουργείο σε υπουργείο, γιατί δεν ήθελε να βάλει τα χέρια του στα κάστανα και να βγάλει τα κάστανα από την φωτιά. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης είχε αποδείξει ως υπουργός ότι έχει την πρόθεση να το κάνει. Επαναλαμβάνω, οι συνθήκες τότε δεν ήταν πολύ εύκολες. Σήμερα, από ό,τι φαίνεται και με όλη αυτή την περιπέτεια, την οποία όλοι βιώνουμε, διανύουμε τα πράγματα, αν θέλει κάποιος να τα βάλει κάτω και να τα εξετάσει σοβαρά, είναι σαφώς πιο όρημα για να γίνουν κάποιες τέτοιες τομές. Έθεσα στον Κυριάκο Μητσοτάκη και το παράδειγμα εκείνο με τρεις φορείς άχρηστους στην Αθήνα, τους οποίους τα προηγούμενα μνημόνια τους είχαν σταματήσει ουσιαστικά. Αλλά έρθει ο κύριος Σπίτζης και έφτιαξε ένα καινούριο φορέα, έβαλε τους εργαζόμενους από άλλους τρεις άχρηστους φορείς και έκανε ένα καινούριο άχρηστο φορέα, χωρίς αντικείμενο, ίσα-ίσα για να υπάρχουν 300 άνθρωποι να αμείβονται και να πληρώνονται βεβαίως από ένα ταμείο το οποίο δεν υπάρχει. Τώρα, του θέσαμε και το θέμα του γραφείου τύπου του Πρωθυπουργού, συγγνώμη, του γραφείου του Πρωθυπουργού στην Θεσσαλονίκη και εκεί ο κύριος Μητσοτάκης είπε ότι το θέμα είναι να μπορούν τα ζητήματα της περιφέρειας και της Θεσσαλονίκης να λύνονται από το γραφείο του Πρωθυπουργού και από τα υπουργικά γραφεία της Αθήνας. Το γραφείο του Πρωθυπουργού εδώ στη Θεσσαλονίκη λειτουργεί κάτι ως βιτρίνα, χωρίς ουσιαστικές αρμοδιότητες και το ξέρουμε, αγαπητές φίλες και φίλοι όλοι. Και κάτι ακόμη το οποίο είπε για την Θεσσαλονίκη, αφού ρωτήθηκε από τον συνάδελφο, νομίζω από τον Βασίλη τον Κοντογουλίδη, για τον Οργανισμό Αστικών Συγκοινωνιών Θεσσαλονίκης, ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, αφού παραδέχθηκε, αφού συμφώνησε ότι το προηγούμενο μοντέλο ήταν παροχημένο και στρεβλό, είπε ότι σήμερα έτσι όπως κρατικοποιήθηκε ο ΑΣΤ είναι χειρότερος και αυτό το ξέρετε και το ξέρουμε και το βιώνουμε όλοι στην Θεσσαλονίκη. Οι αστικές συγκοινωνίες είναι στο χειρότερο δυνατό σημείο σε ό,τι αφορά την παροχή υπηρεσίας προς το επιβατικό κοινό. Χρειάζονται αλλαγές και είπε ότι όταν θα έρθει και αν θα έρθει στα πράγματα η Νέα Δημοκρατία θα αλλάξει αυτό που ψήφισε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ για να έχουμε καλύτερες αστικές συγκοινωνίες. Έτσι κι αλλιώς, συμπληρώνω από μέρους μου, τον Δεκέμβριο του 2019, αγαπητές φίλες και φίλοι, ότι ισχύει σήμερα στον ΑΣΤ, από ό,τι φαίνεται θα είναι παρελθόν και κατά πάσα πιθανότητα και είναι ευχής έργο κατά εμέ, θα πάμε σε ένα διεθνή διαγωνισμό για να δούμε τελικώς ποιος θέλει, αν θέλει και τι μπορεί να προσφέρει στο επιβατικό κοινό της συμπρωτεύουσας. Και πριν παρουσιάσω τον κύριο Λαζαρίδη, ο οποίος είναι δίπλα μας, αγαπητές φίλες, αγαπητοί φίλοι, θέλω να σταθούμε λίγο σε ένα θέμα το οποίο είναι και για γέλια και για κλάματα. Πήγαν το διορθώσουν κάπως οι συνδικαλιστές της ΠΟΣΠΕΡΤ, αλλά δεν διορθώνεται εύκολα. Στην ΕΡΤ, λοιπόν, υπήρξε εισήγηση από την διοίκηση προς Θεού μην βάλουμε στην ίδια πλευρά της ζυγαριάς εργαζόμενους, διοίκηση και κομματικούς εγκάθετους. Είναι 2.000 και πλέον οι εργαζόμενοι στην ΕΡΤ. Δεν είμαι βέβαιος ότι χρειάζονται όλοι, αλλά δεν φταίνει οι εργαζόμενοι για αυτό που συμβαίνει εκεί. Είναι καμιά εκατοστή άνθρωποι και άλλοι 5-10 διορισμένοι, οι οποίοι την έχουν κάνει μια σύγχρονη ΕΝΕΔ. Το ξέρουν. Στον δρόμο, μάλιστα, πρέπει να σας πω, συνάντησα δύο συναδέλφους μου από την ΕΡΤ, όταν ήμουν στο ραδιόφωνο της ΕΡΤ. Πολύ καλοί συνάδελφοι και μου είπαν, μα ξέρεις αυτό, και τους κοίταξα στα μάτια και λέω, συγγνώμη, είπε ή δεν είπε αλήθειες. Και εκεί τελείωσε η συζήτηση.
Γιατί αυτή η ΕΡΤ δεν είναι η ΕΡΤ που περίμενε κανείς μετά το μαύρο στην ΕΡΤ. Αυτό είναι έρευος, δεν είναι μαύρο στην ΕΡΤ. Και μιλώ για τους 10, 20, 30 οι οποίοι έχουν κάνει κομματικό φέουδο την δημόσια ραδιοτηλεόραση, η οποία χρειάζεται σε κάθε χώρα, έτσι και στην Ελλάδα χρειάζεται δημόσια, αλλά δημόσια και όχι κρατική ενός κόμματος κράτους τηλεόραση. Στην ΕΡΤ λοιπόν η διοίκηση έκανε συγκεκριμένες προτάσεις. Η διοίκηση της ΕΡΤ πρότεινε να τιμάται η 29η Απριλίου κάθε χρόνου να οριστεί ως ημέρα εορτασμού επαναλειτουργίας της ΕΡΤ. Η 29η Απριλίου. Αυτό μπορεί να το εκλάβω και ως προσβολή, δεν βλέπετε τι γίνεται. Μπορώ και βλέπω και από μακριά, αγαπητέ κύριε Γιώργο μας. Λοιπόν, και η επιλογή της 29ης Απριλίου μπορεί να μην είναι τυχαία. Δηλαδή, φαντάσου τώρα 29 Απριλίου, 30 τύπου αργία, τύπου, συγγνώμη, κανονική ημέρα, 1η Μαΐου, Πρωτομαγιά. Άρα, 29 αργία, 1η Μαΐου, Πρωτομαγιά, βάζεις και μία ασθένεια, βάζεις και κάτι στη μέση και έχεις κάνει ένα τριήμερο. Και αν έχει και Σαββατοκύριακο μπροστά, έχεις πάρει μια εβδομάδα και είσαι αραχτός και light, όπως λέει στο χωριό μου. Αυτή είναι η μία πρόταση η οποία έγινε. Υπάρχουν κι άλλες. Υπάρχει πρόταση που λέει ότι στην ημέρα της ονομαστικής εορτής του καθενός εργαζόμενου στην ΕΡΤ θα μπορεί ο άλλος να φεύγει 3 ώρες από τη δουλειά του για να πάει να ετοιμαστεί για την ονομαστική του εορτή. Και υπάρχει επίσης ακόμη μία πρόταση, επειδή είναι στην Αγία Παρασκευή, λέει το κτίριο, την ημέρα της Αγίας Παρασκευής θα έχουν από 2 ώρες να πάνε να εκκλησιαστούν οι άνθρωποι της ΕΡΤ. Αυτά είναι αστεία πράγματα σε μια χώρα η οποία απαιτεί επιτέλους να συναντηθεί με τη σοβαρότητα. Και τα λέω από καρδιάς γιατί υπηρέτησα και ευχαριστώ πάρα πολύ, ευγνωμονώ την δημόσια ραδιοφωνία και τηλεόραση που για 16 χρόνια ήμουν συμβασιούχος, αλλά και μετά μόνιμος. Απλά μου ήρθε μια βραδιά η τρέλα στο μυαλό να παραιτηθώ από το δημόσιο. Δεν ξέρω αν έκανα καλά ή όχι, γιατί λίγο αργότερα θα δείτε μια κάρτα με την ΕΙΔΑΠ, όπου ακόμη και σήμερα υπάρχει το όνειρο του δημοσίου. Αγαπητέ μου κύριε Λαζαρίδη, αγαπητέ Μακάρη Λαζαρίδη, ευχαριστώ που είστε μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε Βενιέρη για την πρόσκληση. Είναι χαρά μου, ξέρετε, να κάνω συζητήσεις μαζί σας, γιατί είναι συζητήσεις πολύ ειλικρινείς, πάρα πολύ καθαρές. Σύμφωνος επικοινωνίας του Κυριάκου Μητσοτάκη. Χωρίς ατζέντα εκ των προτέρων, mm-hmm. και αυτό νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Mm-hmm. Να ξεκινήσουμε από αυτό, το οποίο για μένα συνιστά. Α, εδώ είναι, για να το συνδυάσω με το προηγούμενο για το δημόσιο, εδώ είναι η κάρτα η οποία αφορά στο ενδιαφέρον, αγαπητέ μου κύριε Λαζαρίδη, των Ελλήνων για το δημόσιο. Εγώ δεν είμαι βέβαιος ότι μια χώρα η οποία έχει τέτοιο ενδιαφέρον για το δημόσιο μπορεί να είναι αισιόδοξη. 17.361 αιτήσεις για 209 θέσεις στην ΕΙΔΑΠ, 83 υποψήφοι για μία θέση. Για χειριστή ηλεκτρονικού υπολογιστή, 532 υποψήφοι για μία θέση. Δεν είναι καλό δείγμα. Ναι. Σωστό είναι αυτό που λέτε, αλλά ίσως θα πρέπει να το δούμε και κάτω από το πρίσμα ότι αυτή η κυβέρνηση έχει αποτύχει παταγωδώς στο να φέρει νέες επενδύσεις, άρα να δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας. Άρα λοιπόν όταν δεν υπάρχει αυτό, και νομίζω συμφωνούμε, οι άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά τα ποσοστά ανεργίας είναι πάρα πολύ ψηλά, αναζητούν διεξόδους, κύριε Βενιέρη. Εγώ είμαι πολύ σίγουρος, πρέπει να σας πω, ότι αν με τον δικό μας πρόγραμμα, με το σχέδιο του Κυριάκου Μητσοτάκη, ο οποίος πρόσφατα στο ΣΕΒ παρουσίασε τους βασικούς άξονες ότι μπορούμε να φέρουμε επενδύσεις 100 δις μέσα σε μία επταετία, δημιουργώντας 100 με 120.000 νέες και καλά αμοιβόμενες θέσεις εργασίας το χρόνο, δεν θα βλέπαμε αυτά τα νούμερα. Ναι. Εγώ πιστεύω δηλαδή ότι είναι φυσικά, και από το κόμμα. Και από το κόμμα. Όχι, προφανώς δεν φταίνε. Προφανώς δεν φταίνε. Τι να κάνουν οι άνθρωποι. Αλλά το λέω γιατί εγώ βλέπω, έχω δύο κόρες. Η μία είναι δευτεροετής φοιτήτρια, η άλλη είναι πρώτη ηλικίου. Μιλάω με τα παιδιά. Μιλάω με τους νέους ανθρώπους και θέλω να είστε βέβαιος ότι η προτεραιότητά τους δεν είναι το δημόσιο. Αυτό είναι πάρα πολύ καθαρό. Αλλά αντιλαμβάνεστε ότι όταν δεν υπάρχουν άλλες προοπτικές, όταν δεν υπάρχει η προοπτική του ιδιωτικού τομέα, φαντάζει τουλάχιστον με αυτή την κυβέρνηση πάρα πολύ δύσκολο, καταλαβαίνετε ότι πρέπει να αναζητήσουν μια θέση στον ήλιο. Είναι θλιβερό όμως, έτσι. Δηλαδή να έχει πάει ο άλλος να έχει σπουδάσει, να έχει πάρει ένα μεταπτυχιακό, να έχει κάνει ένα δεύτερο μεταπτυχιακό. Να έχει, μα γι' αυτό βλέπετε ότι περίπου 500.000 νέοι άνθρωποι. Τι δυνατότητες έχει εκτός παραγωγικής διαδικασίας. Έτσι. Ναι. Βλέπετε γι' αυτό 500.000 νέοι άνθρωποι, καλά μυαλά κατά βάση. Έχουν φύγει στο εξωτερικό. Εν τούτης, ξέρετε, αγαπητέ μου κύριε Λαζαρίδη, στην Ελλάδα κρατάει ακόμη πάρα πολύ και έχει να κάνει, το ανέφερε και ο κύριος Μητσοτάκης εμέσως σήμερα, νομίζω, νωρίτερα, στην συνέντευξη που μας έδωσε.
Ακόμη υπάρχει αυτός ο μύθος του κακού εργοδότη, ο οποίος. Είδατε το σποτάκι, μάλλον την φωτογραφία, την ανάρτηση της κυρίας Νοτοπούλου. Όπου ένας εργολάβος καθαριώτας παίρνει το κεφάλι, το σβέρκο μιας καθαρίστρας και την βουτάει μες στον κουβά. Δηλαδή, ακόμη ζει στη χώρα μας αυτός ο μύθος ότι κάθε εργοδότης, κάθε επιχειρηματίας, κάθε επενδυτής έρχεται εδώ για να βγάλει τις σάρκες του εργαζόμενου και να τον ξεσκίσει. Καταρχήν, πρέπει να πούμε, κύριε Βενιέρη, πάρα πολύ καθαρά ότι κάποιος ο οποίος επενδύει, κάποιος ο οποίος είναι επιχειρηματίας, έχει ως στόχο το κέρδος. Άλλη μόνο, γιατί να επενδύσει. Δυστυχώς στη χώρα μας, αν θέλετε, γιατί η αριστερά κατάφερε να το περάσει, έχουμε ποινικοποιήσει την έννοια του κέρδους σε έναν επιχειρηματία. Θέλω όμως να είμαι πολύ καθαρός. Εμείς είμαστε υπέρ της υγιούς επιχειρηματικότητας, είμαστε υπέρ των επιχειρηματιών εκείνων οι οποίοι πληρώνουν τους φόρους τους, είναι συνεπείς απέναντι στους εργαζόμενους, επενδύουν τα χρήματά τους ξανά μέσα στη χώρα. Δεν είμαστε υπέρ των επιχειρηματιών εκείνων οι οποίοι πτωχεύουν τις εταιρείες τους, αφήνουν απλήρωτους τους εργαζόμενους. Δεν είστε τώρα, βγάζουν, λέτε, φαντάζομαι, γιατί θα πει κάποιος, καλά τόσα χρόνια δεν συνέβαινε, βγάζουν, θα σας πει, βγάζουν, κύριε Λαζαρίδη, αυτά, στην Ελλάδα. Βγάζουν τα χρήματά τους στο εξωτερικό και την ίδια στιγμή κυκλοφορούν στο Αιγαίο με τα κότερά τους. Αυτό, σε ό,τι αφορά τη Νέα Δημοκρατία, είναι πάρα πολύ καθαρό. Εμείς ερχόμαστε να στηρίξουμε την υγιή επιχειρηματικότητα χωρίς τύψεις. Εγώ θα σας μιλήσω πάρα πολύ καθαρά, κύριε Βενιέρη. Είναι αλήθεια ότι η Νέα Δημοκρατία κατά το παρελθόν δεν στήριξε όσο όφιλε και όσο θα έπρεπε την επιχειρηματικότητα. Θέλετε, γιατί υπήρχε ένα, να το πω έτσι πολύ λαϊκά, ένα κόμπλεξ απέναντι στην αριστερά. Θέλετε, γιατί κάποιοι θεωρούν ότι το να συνομιλείς με τους επιχειρηματίες κάτι τρέχει, κάτι υπάρχει κάτω από το τραπέζι. Εμείς θα τη στηρίξουμε και θα τη στηρίξουμε έμπρακτα. Θα τη στηρίξουμε με τη μείωση των φόρων, θα τη στηρίξουμε με τη μείωση των ασφαλιστικών εισφορών, θα την στηρίξουμε κυρίως με τη δημιουργία ενός άλλου δημοσίου, το είπε και ο πρόεδρός μας. Σήμερα θα πάμε σε αυτό. Συνέντευξη, θα μου δώσετε λίγο δύο λεπτά για να πάω στον Νίκο το Χιλαδάκη, τον συνάδελφο, τον οποίον καλέσαμε και καλούμε κάθε φορά που έχουμε ενδιαφέροντα πράγματα με τους γειτονές μας Τούρκους, γιατί ο Νίκος ο Χιλαδάκης γνωρίζει τη γλώσσα, παρακολουθεί τα site και τα μέσα εκεί. Σήμερα είχαμε ακόμη ένα επεισόδιο. Νίκο, καλησπέρα καταρχάς. Καλησπέρα. Λίγη ένταση για να ακούει ο κύριος Λαζαρίδης, παρακαλώ. Ναι, Νίκο, όχι εσύ, από τους τεχνικούς. Νίκο, το περιστατικό πώς το παρουσιάζει η Τουρκία σήμερα αυτό? Μέχρι στιγμής δεν έχει υπάρξει καμία είδηση και καμία αναφορά από τα τουρκικά ΜΜΕ. Το επεισόδιο έγινε γνωστό σε εμάς ότι συνέβη στις 4 ώρα το πρωί, όπου το τουρκικό πλοίο με την ονομασία Καρματέ προσήγγισε την ελληνική κανιονιοφόρο Αρμαρτολός, την ακούμπησε, λένε, σύμφωνα με την ανακοίνωση του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού. Οι Τούρκοι μέχρι στιγμής δεν έχουν δώσει καμία ενημέρωση. Να σημειώσω ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή τεράστια συγκέντρωση αεροναυτικών δυνάμεων στην τουρκική πλευρά, διότι τη Δευτέρα αρχίζει μεγάλη άσκηση ΕΦΕΣ 2018, η οποία θα διαρκήσει από τη Δευτέρα μέχρι την Παρασκευή, και υπάρχουν μεγάλες συγκεντρώσεις αεροναυτικών δυνάμεων. Η άσκηση αυτή έχει χαρακτήρα αποβατικών ασκήσεων σε κατάληψη νησιών, κάτι το οποίο μας βάζει σε υποψία οπωσδήποτε, και τι θα την παρακολουθήσουν παρατηρητές από 18 χώρες, όπως αναφέρεται. Για το συγκεκριμένο θέμα, όπως είπα και πριν, δεν υπάρχει καμία ανοίξη από τα τουρκικά ΜΜΕ σήμερα, τα οποία ασχολούνται με τις υποψηφιότητες που υποβάλλονται για τις προεδρικές εκλογές. Έχουμε μία καινούργια υποψηφιότητα. Έτσι δεν είναι? Σήμερα δύο πράγματα γι' αυτό μπορούμε να ξέρουμε. Ναι, ανακοινώθηκε επίσημα υποψηφιότητα του Λαϊκού Κόμματος της Αντιπολίτευσης. Είναι ο Μουχαρέμι Τζε, ο οποίος είναι 54 ετών, νέος σχετικά, βουλευτής της Γιάλοβα Κωνσταντινούπολης. Το ενδιαφέρον είναι ότι είναι και αυτός θεσσαλονικιώτικης καταγωγής από την πλευρά του πατέρα του, όπως είναι και η Μεράρ Αξενέρ, η οποία είναι και αυτή, έχει ανακηρυχθεί υποψήφια, και αυτή είναι καταγωγής Θεσσαλονίκης. Έχουμε δηλαδή μέχρι στιγμής 4 βασικές υποψήφιους. Είναι ο Ταΐπ Ερντογάν, που υποβλήθηκε η υποψηφιότητά του από τον Πρωθυπουργό, τον Μπιναλί Γκιλντιρίμ, και τον Αρχηγό των Εθνικιστών σήμερα. Σήμερα ανακοινώθηκε η επίσημη υποψήφια του Λαϊκού Κόμματος, ο Μουχαρέμι Τζε. Είναι η υποψήφια του κόμματος, του Καλού Κόμματος, όπως αναφέρεται, η Μεράλ Αξενέρ. Και ο Τεμέλ Καραμογλάουγλου, ο οποίος είναι υποψήφιος ενός μικρού Ισλαμικού κόμματος, του Σαραντέτ Παρτισί. Δεν έχουμε ακόμα υποψήφιο από πλευράς του Φιλοκουρδικού κόμματος, όπου αναφέρεται ότι μάλλον θα υποβάλουν υποψηφιότητα για τον Σαλαχατίν Ντεμιρτάς, ο οποίος είναι αρχηγός του κόμματος, αλλά είναι κρατούμενος
στις φυλακές της Αδριανόπολης όπου κρατούνται και οι δύο Νίκο, η μία από τις τελευταίες δημοσκοπήσεις για λογαριασμό της Χουνχουριέτ δείχνει ότι... Ήτανε κόλαφος για τον Ερντογάν. Κόλαφος. Δεν θα τα πάει τόσο καλά όσο περίμενε ο Ερντογάν. Αυτό και μάλιστα υπήρξε μία, ένα δημοσίευμα στο οποίο διαβάσαμε ότι ενδεχομένως ο Ερντογάν θα αξιοποιούσε το αίτημα ακύρωσης των εκλογών το οποίο υπευλήθη από κάποιο πολιτικό φορέα, γιατί δεν μπορεί να πάει το ποσοστό, δεν μπορεί να πάρει με βάση τις δημοσκοπήσεις το ποσοστό που θέλει. Αυτό νομίζω ήταν Τετάρτη να εξεταστεί, ναι, αλλά η απόφαση θα βγει αργότερα. Έχουμε κάτι υπάρχει, περισσότερο γι' αυτό. Δημήτρη, δεν νομίζω να υπάρχει ενδεχόμενο να ακυρωθούν οι εκλογές. Ήδη ο Ερντογάν έχει αρχίσει την προεκλογική εκστρατεία. Σήμερα έχει ένα λαϊκή συγκέντρωση στην Κωνσταντινούπολη, στην πλατεία Μισήρ. Τα χαρτιά έχουν, ήδη το Υπουργείο Εσωτερικών έχει αρχίσει και οργανώνεται για τις εκλογές. Παρόλο ότι έχει πραγματικά υπήρξε ένα δημοσίευμα από έναν αρθρογράφο της Τζουμχουριέτ ότι μπορεί ο Ερντογάν να ακυρώσει τις εκλογές, δεν φαίνεται να υπάρχει τέτοιο ενδεχόμενο και θα γίνουν κανονικά στις 24 Ιουνίου. Μάλιστα. Νίκο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Να είσαι καλά. Σήμερα ρωτήσεις στο δημόσιο θα έρθουμε λίγο αργότερα γιατί θέλω να πάω και σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Ναι, θα ήθελα να πω και για την ΕΡΤ και θα ήθελα να πω λίγο και για την ΕΡΤ θέλω να σταθούμε στην ΕΡΤ. Για το ζήτημα του δημοσίου, το τι ανέλαβε ο Κυριάκος Μητσοτάκης στον Ιούνιο του 2013. Ρωτήθηκε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Σήμερα ρωτώ και εγώ τον Μακάρι τον Λαζαρίδη. Το μετάνιωσε η Νέα Δημοκρατία, μετάνιωσε τον τρόπο με τον οποίο έκλεισε την ΕΡΤ. Κοιτάξτε να δείτε. Για τον τρόπο με τον οποίο. Νομίζω το είπε και ο πρόεδρος ότι καλό είναι να κοιτάμε το παρόν και να κοιτάμε και το μέλλον και να μην κοιτάμε το παρελθόν. Άλλωστε, όλοι μας και ειδικά στη Νέα Δημοκρατία έχουμε κάνει την αυτοκριτική μας και θα έλεγα πολλές φορές, κύριε Βενιέρη, έχουμε αυτομαστιγωθεί κιόλας. Τονίζω ότι η ΕΡΤ έκλεισε και ο Κυριάκος Μητσοτάκης έγινε Υπουργός Διοικητικής Μεταρρύθμισης μετά, 20 μέρες μετά. Έγινε Υπουργός 23-24 Ιουνίου του 2013. Είχε αντικαταστήσει τον Μανιτάκη, κάνω λάθος. 11 Ιουνίου του 2011. Είχε αντικαταστήσει τον Αντώνη Μανιτάκη, όπου πρέπει να σας πω ότι όταν εμείς πήγαμε στο Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης, έχοντας βρει συγκεκριμένο σχέδιο για το ζήτημα των διαθεσιμοτήτων και των απολύσεων, ήταν εγκεκριμένο από τα τρία κόμματα. ΠΑΣΟΚ, Νέα Δημοκρατία και την Δημάρ του κυρίου Κουβέλη. Παρένθεση. Μοιραίος πολιτικός άνδρας για τη χώρα. Ο κύριος Κουβέλης. Παρατήθηκε για την ΕΡΤ. Ένας άνθρωπος ο οποίος θα μπορούσε να είναι πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας, να έχει βγει η χώρα από την κρίση, να μην έχουμε το μοιραίο και καταστροφικό εξάμεινο για τη χώρα μας του 2015 και κατάντησε, κύριε Βενιέρη, υπασπιστής του κυρίου Πάνου Καμένου. Να κάνω μια ανάποδη ανάγνωση. Κλείνει παρένθεση. Μήπως λύτωσε η Ελλάδα όμως, δηλαδή αν αυτός τον οποίον σήμερα περιγράφεται και εσείς το ακούω και από άλλους από τη Νέα Δημοκρατία. Για τον Κουβέλη, για τον κύριο Κουβέλη, μήπως ήταν λάθος να είναι πρόεδρος Δημοκρατίας ο συγκεκριμένος πολιτικός. Αν σήμερα πούμε ότι δεν άξιζε για κάτι παραπάνω, ευτυχώς αποφύγαμε τον παραπάνω. Δεν άξιζε από ένα σημείο και μετά. Δεν άντεξε μία πίεση. Έτσι. Τώρα, σε ό,τι αφορά τον κύριο Μανιτάκη, είναι αλήθεια ότι για έναν ολόκληρο χρόνο, από τον Ιούνιο του 2012 δηλαδή, είχε παγώσει τη διαδικασία. Σχηματίστηκε η κυβέρνηση, δεν έκανε απολύτως τίποτα. Με αποτέλεσμα, όταν φτάσαμε τον Ιούνιο, τέλος Μαΐου του 2013, όπου η χώρα είχε συγκεκριμένες δεσμεύσεις απέναντι στους πιστωτές μας, ο Πρωθυπουργός δεν είχε εναλλακτικές λύσεις. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Εγώ είμαι πεπισμένος, κύριε Βενιέρη, ότι αν ο Κυριάκος Μητσοτάκης ήταν υπουργός από τον Ιούνιο του 2013, πιθανώς να μην είχαμε φτάσει. Εγώ είμαι πολύ πεπισμένος στον τρόπο με τον οποίο έκλεισε η ΕΡΤ. Σίγουρα η ΕΡΤ χρειάζεται και αξιολόγηση και χρειάζεται να δούμε το προσωπικό το οποίο απαιτείται. Ξέρετε τι πρέπει να δείτε, επειδή εγώ θήτευσα στα 16 χρόνια. Λίγο τον κανονισμό λειτουργίας πρέπει να δείτε και τα συνδικαλιστικά της ΕΡΤ, τα οποία είναι παροχημένα. Και πρέπει να πω και κάτι. Δεν φταίνει οι εργαζόμενοι, σας το είπα. Φταίει μια ομάδα συνδικαλιστών, οι οποίοι είναι αργόσχολοι στους διαδρόμους της ΕΡΤ και παρασύρουν δυστυχώς τη δημόσια ραδιοτηλεόραση και το έργο των συναδέλφων. Αυτό οδήγησε και την κοινωνία να βλέπει έτσι την ΕΡΤ. Εγώ θέλω να πω το εξής. Με τους συναδέλφους δημοσιογράφους, τους συναδέλφους τεχνικούς και το διοικητικό προσωπικό της ΕΡΤ δεν έχουμε απολύτως τίποτα. Είναι η πλειοψηφία τους ικανότατοι, άνθρωποι οι οποίοι δίνουν καθημερινά τη μάχη. Εγώ, ξέρετε, ως διευθυντής του γραφείου τύπου του κόμματος, συνεργάστηκα στενά με πάρα πολλά συνεργεία. Οι άνθρωποι είναι επαγγελματίες. Οι καλύψεις τους πάντα είναι επαγγελματικότατες. Το ξέρετε, έχετε περάσει. Ξέρω, ξέρετε τις δυνατότητες που έχει η ΕΡΤ και γι' αυτό
χρειάζεται να έχουμε μια πλουραλιστική και μια πολυφωνική ΕΡΤ και όχι την ΕΡΤ που έχουμε σήμερα. Θα μου πείτε, καλά κύριε Λαζαρή, δηλαδή επί Νέας Δημοκρατίας και επί Πασόκ, η ΕΡΤ ήταν πλουραλιστική και πολυφωνική? Όχι κύριε Βενιέρη, αλλά αυτό το έσχος που υπάρχει σήμερα δεν έχει υπάρξει ποτέ. Αυτή είναι η πραγματικότητα και ξέρετε κάτι, αυτό αποτυπώνεται στις τηλεθεάσεις. Ο κόσμος έχει γυρίσει την πλάτη του στην είναι κρίμα όμως για τους καλούς, για τους συνειδητοποιημένους και καλούς εργαζόμενους, εργάτες, εγώ θα έλεγα, της δημόσιας δραστηριότητας. Γιατί η μπάλα τους παίρνει όλους. Παίρνει όλους. Έτσι, και ο κόσμος το βλέπει συνολικά. Mm-hmm. Αλλά σας είπαμε, είπε και ο πρόεδρος, το έχει πει, το έχει εξαγγείλει άλλωστε εδώ από την Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης, το επανέλαβε και σήμερα στην πολύ ωραία συνέντευξη την οποία του κάνατε, ότι θα μειώσουμε και το τέλος κατά 50% και θα πρέπει η ΕΡΤ να λειτουργεί με ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια, όπως λειτουργείτε και εσείς εδώ. Αυτή είναι η αλήθεια. Και αυτό θέλει ο κόσμος. Άρα μια πολυφωνική, πλουραλιστική ΕΡΤ με αξιολόγηση και με συγκεκριμένα ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια, τα οποία θα την πάνε παραπέρα. Η ΕΡΤ θα είναι απολύτως ανταγωνιστική με τα ιδιωτικά κανάλια, κύριε Βενιέρη. Ένα διάστημα, το είχε καταφέρει πάρα πολύ καλά, πρέπει βεβαίως, να σας πω. Βεβαίως. Γιατί δηλαδή εγώ έχει τεράστιες... και θυμάμαι η τηλεόραση είχε δεκάρια, 12-15% η πρώην ζώνη, 17% και τεχνολογικό εξοπλισμό έχει και πολύ καλούς συναδέλφους έχει σε όλα τα επίπεδα. Άρα γιατί δεν μπορεί να είναι? Εγώ είμαι πεπισμένος ότι μπορεί να είναι. Να αφήσουμε την ΕΡΤ επιτέλους να κάνει μόνη της τη δουλειά της. Ναι. Και να είστε βέβαιος, κύριε Βενιέρη, ότι. Άμα τη φτιάξει, θα ξαναγυρίσω κι εγώ, να ξέρω. Τα αποτελέσματα θα είναι εντυπωσιακά. Άμα τη φτιάξει, θα ξαναγυρίσω κι εγώ στην ΕΡΤ. Όχι, μια τέτοια ΕΡΤ. Θα ξυπνήσετε ένα βράδυ, μάλλον θα ξυπνήσετε ένα πρωινό και θα πείτε ότι πλέον θα ξαναγυρίσω πάλι στο. Ήρθε η ώρα. Λοιπόν, πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα. Θα μείνουμε και στο θέμα του δημοσίου. Θα μπει σε λίγο στην κουβέντα. Είναι φίλο σα ο κύριο Πανοζάχο. Σα ξέρω εγώ. Μου το είπαν από την παραγωγή, λέει, γνωρίζονται. Πολύ καλό πολιτικό και ένα απόλυτα πετυχημένο περιφερειάρχη στα 5,5 χρόνια. Στα Γιάννα, στα Γιάννα ήταν ο Δημήτρης. Τώρα είναι ένας τεχνοκράτης ολκίστα, σας έλεγα εγώ, γιατί τον έχω εγώ συχνά πυκνά εδώ σε εκπομπές. Γνωρίζει όσο ελάχιστα οικονομικά και έτσι, με βοηθάει πάρα έτσι, πολύ. Έτσι. Και έχει είναι πολύτιμος. Ωραία. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε, αγαπητές φίλες και φίλοι. Θα σας πούμε τι έγινε και στην Ευρωβουλή με ένα ψήφισμα από το οποίο η Ελλάδα δυστυχώς κράτησε αποστάσεις. Και θα σας. Η Ευρωβουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Μην ταυτίζουμε την Ελλάδα με τους Ευρωβουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Σωστό. Και επίσης έχω μια δήλωση που αν δεν μου έλεγαν ότι ανήκει στον συγκεκριμένο, θα έλεγα ότι την έχει κάνει ο Στουρνάρας. Αλλά δεν ανήκει στον Στουρνάρα, ανήκει στον Τζακαλώτο. Όλα αυτά σε λίγο.